Τα θυμάσαι τα υλικά? Ναι. Όλα? Ναι. Είναι πολλά? Όχι πάρα πολλά, είναι τα βασικά. Ένα λεπτό στη διάθεσή σας να συγκεντρώσεις τα βασικά υλικά. Καλό να τα πάρεις όλα, εντάξει, μην τρέχουμε και δεν φτάνουμε μετά. Ωραία. Ο χρόνος αρχίζει από τώρα! Λοιπόν, τορτελίνια. Ναι. Λάδι. Πούντα. Τορτελίνια. Λάδι, πιπέρι, πάπρικα, αλάτι, σκόρδο. Αλάτι. Πάπρικα. Πάπρικα. Ναι. Σκόρδο. Σκόρδο, τι σκόρδο? Σκόρδο, τριμμένο. Δεν έχει εδώ, ρε. Έχει. Πού, έχει, πού. Τα πάντα έχουμε. Πού. Για κοίτα λίγο πιο δεξιά. Μην χάνουμε χρόνο όμω, 35 εκεί. Δεύτερα. Έχει σκόρδο, σίγουρα. Άλλο πες, άλλο. Ό, δεν θέλω, άλλο σκόρδο θέλω. Αλλιώς πάρε ένα σκόρδο κανονικό. Το βρήκες? Άλλο. Αυτά. Και barbecue sauce, barbecue sauce. Α, λίγα υλικά, ε. Και μια παρμεζάνα, Κρίς, μια παρμεζάνα. Παρμεζάνα, τυρί, πού είναι? Α, στο ψυγείο, στο ψυγείο. Ε, ναι, ρε, παιδιά, τυράκι, δεν φάμε. Παρμεζάνα. Καλά, έχουμε και 12 δεύτερα, 11, 10. Με μεγάλη άνεση, τα έχουμε πάρει όλα. Ωραία, ναι. Okay. Περιμένουμε τον χρόνο να τελειώσει. Ο γυμναστής, ο γρήγορος, τον είδες. Πήγε τα υλικά, καθάρισε. Σαν τη Βάσια. Τορτελίνια. Πήραμε. Κρέμα γάλακτος. Δεν πήραμε. Τι όλα μου λες. Πάμε. Κρέμα γάλακτος, δεν πήραμε το πιο βασικό. Πιπέρι. Πήραμε. Πάπρικα. Πήραμε. Σκόρδο. Πήραμε. Αλάτι. Πήραμε. Barbecue sauce. Πήραμε. Ελαιόλαδο. Πήραμε. Παρμεζάνα. Πήραμε. Δεν πήραμε την κρέμα γάλακτος και νομίζω πρέπει να είναι βασικό υλικό, έτσι. Θα μπορώ να την πάρω μέσα. Προλαβαίνουμε. Ναι. Σε 10 λεπτά μπορείς να μπεις και να πάρεις την κρέμα γάλακτος. Έλα, Βασιά, πολύ αργή ήταν εσύ. Δηλαδή ένα λεπτό και πήραν 5 υλικά και ξεχάσανε και το ένα. 23 λεπτά δικά σας και ο χρόνος αρχίζει από τώρα. Ωραία, κόψε κομματάκια το κοτόπουλο. Γαντάκια, σε παρακαλώ. Γαντάκια. Και γάντι, σε παρακαλώ, για την κοπή του κοτόπουλου. Ωραία, κόψε το κοτόπουλο κομματάκια. Όχι εκεί, στην επιφάνεια κοπής. Στην επιφάνεια κοπής, ρε. Εδώ. Ναι. Αυτό εδώ. Ναι, αγόρι μου. Άμα δεν θες να αργήσεις. Τόσο άσχετος, έτσι. Άμα δεν θες να αργήσεις, πάρε και το ψαλίδι και κόψε. Ωραία, γίνεται και με αυτό. Θα πάρω το ψαλίδι. Τι κάνει με ψαλίδι το κόπι το κοτόπουλο? Λοιπόν, πόσο μικρά κομματάκια τόσο? Να μην είναι πολύ μικρά, να είναι κανονικά κομμάτια. Πιο μεγάλα. Ωραία, πιο μεγάλα. Ωραία. Τέτοια. Αυτό είναι πανέξυπνο. Τι πανέξυπνο είναι, Βάσια? Έχεις δει να κομμούν το κοτόπουλο με το ψαλίδι? Όχι, αλλά κοίτα, ρε φίλε, δεν χάνει χρόνο έτσι. Άντε, ήταν καλό στην χειροτεχνία, μικρός. Ο Κρίς ή εγώ? Ο Κρίς. Ο Κρίς είναι πάρα πολύ καλό στο γραφική και με το κούρεμα το έχει πολύ σταθερό το χέρι. Εγώ δεν το έχω το σταθερό το χέρι. Ναι. Αλλά είναι πολύ καλό. Κουρεύεται και οι δύο? Όχι, εγώ δεν κουρεύω. Κωστά, για να στη συζήτηση και πες μου. Ρίξε λίγο μπάρμπικι σος πάνω στα κοτόπουλα. Μπάρμπικι σος λίγο πάνω στα κοτόπουλα. Ρίξε μπάρμπικι σος στα κοτόπουλα. Σίγουρα θες να τα βάλω κάπου μέσα. Ρίξε εκεί, ρε μπάρμπικι σος. Τανί. Σε όλα και ανακάτεψέ τη. Πόσες ώρες γυμνάζεστε την ημέρα για να έχετε τέτοιο κορμί? Μία μισή ωρίτσα. Κάθε μέρα? Ναι. Ο ένας παρασύρει τον άλλον ή πάτε και οι δύο με όρεξη? Πάμε με όρεξη, αλλά πιέζουμε ένα τον άλλον. Ποιο ξεκίνησε πρώτο? Ο Κρίς με βοήθησε να αρχίσω να γυμνάζω για αυτά. Πιπέρι και αλάτι βάλε Κρίς. Γιατί? Ήμουνα λίγο πιο χοντρούλης, μικρός ή τέτοιο, με πείραζε λίγο και με βοήθησε να χάσω κιλά, να γυμναστώ παραπάνω. Μπράβο, και το διατηρείς, έτσι? Ναι, σαν πρώτη που είναι ο άτιμος. Αγόρι μου! Πες μου την γνώμη σου. Τι να πω, Βάσια, γυμναστηριακό. Το λέει μία λέξη, ένα νόημα. Τι είναι, γυμναστική, μούσκουλα. Τι είναι τα μούσκουλα? Μούσκουλα. Θα τον βάλω βάζω, τι άλλο βάζω. Πάπρικα και σκόρδο. Πάτε στο γυμναστήριο ή έχετε και σπίτι κάποια όργανα και κάνετε? Έχουμε και στο σπίτι κάποια όργανα, αλλά πάμε πιο πολύ στο γυμναστήριο. Έχει πιο πολλά όργανα, είναι και ο χώρος που σε εμπνέει πιο πολύ. Μάλιστα. Άλλα χόμπι πέρα από το ποδόσφαιρο που είχατε? Γενικά μας αρέσουν όλα τα αθλήματα. Και για τένις μπορούμε να πάμε και για καγιάκ πήγαινε ο Κρίς. Ας τα καγιάκ. Ανακάτεψε. Βάλε σε ένα τηγάνι. Πήγαινε πάρε ένα τηγάνι και βάλε λάδι να καίει το λάδι. Να πλύνει το χεράκι πρώτα, χωρίς το γάντι, έτσι. Πλύνει το χέρι. Το άλλο γάντι το βγάζει άμα θες. Έχεις βάλει αρκετό πιπέρι? Έχω βάλει αρκετό πιπέρι. Ωραία. Ναι. Ένα τηγάνι, γρήγορα. Πήγαινε πάρε ένα τηγάνι αντικολλητικό. Εδώ. Ωραία. Για εκεί να το δω. Έλα. Από την άλλη να το δω, ρε. Όχι, αυτό που έχουν τις ράγες. Αυτά που έχουν τις ράγες. Αυτά, τρένου. Ποιες ράγες, ρε? Το σχαροτήγανο. Αυτό. Το σχαροτήγανο. Αυτό. Είναι ένα τετράγωνο που έχει σχάρα, αυτό, ναι. Έτσι. Αυτό.
Ωραία. Βάλε λάδι στο τηγάνι. Εδώ. Ναι. Το ανάβω μέχρι το. Τέρμα, βάλε το τέρμα. Ωραία. Βάλε λάδι. Σου πω εγώ πώς. Βάλε. Stop. Πάρε το βραστήρα, βάλε νερό μέσα για το τορτελίνι να τα βράσουμε. Πάντως είσαι ήρεμη δύναμη. Τα λες αργά, καθαρά, σταθερά και όλους εκτελεί. Εκτελεί. Θα προλάβουμε όμως. Ναι. Μην αγχώνεις καθόλου. Εγώ. Μην αγχώνομαι. Βασιά, κοίτα τώρα. Έχουμε φτάσει 18 λεπτά. Δεν έχει μπει. Κατσαρόλα, τηγάνι. Έχουν ξεχάσει τα τορτελίνια, φουλ. Χαμήλωσε λίγο το μάτι, Κρις. Βάλτε στο 5. Ναι. Κούνα το λίγο το τηγάνι να πάει το λάδι παντού. Μην το ρίξει κάτω όμως το λάδι. Δεν θα το ρίξω κάτω, είναι πολύ. Ωραία, ας το κάτω. Ωραία. Και βάλε τα κοτόπουλα. Το έχεις βράσει το νερό, Κρις, εδώ. Έχεις βάλει νερό. Έχω βάλει. Πρέπει να τα ανοίξεις κιόλας. Πώς ανοίγει. Α. Για πάμε. Βάλε τα κοτόπουλα μέσα. Πολλά. Ναι, ένα βάλτε. Με την. Βάλτε με το χέρι σου. Βάλτε τα πιο γρήγορα, Κρις, και βάλτε τα ομοιόμορφα. Όχι, μην τα πετάς. Ομοιόμορφα, ρε. Πιο γρήγορα να πέτα τα κοτόπουλα. Κάνεις πάρα πολύ αργά, ρε φίλε. Θα γίνει όμως, ωραίο. Σε γυναίκες κάνει γυμναστική. Ναι, πιο πολύ γυναίκες έχω. Ναι, γιατί. Εντάξει, είναι πιο. Οι άντρες θεωρούμε ότι τα ξέρουμε όλα πιο πολύ, οπότε οι γυναίκες ακολουθούν πιο πολύ στο κομμάτι. Ποιο μέρος γυμνάζουν πιο πολύ, τι σου ζητάνε. Κατσαρόλα. Ναι, μια κατσαρόλα παρακρίζει για τα τορτελίνια. Ποια θες, εδώ. Μια πιο μικρή, είναι πιο λίγα τα κατσαρόλα. Τα τορτελίνια. Εδώ. Ποιο μέρος σου ζητάνε. Κοιλιά θέλουν πιο πολύ και γλουτούς. Εδώ γίνεται χαμός. Ωραία, ναι, βάλε το νερό, αυτό το βρασμένο, βάλε το εκεί μέσα και ρίξε τα τορτελίνια. Έχει πάρει πολύ μικρή όμως. Μικρό μου φαίνεται είναι, Κώστα. Ναι, είναι πολύ μικρό αυτό που πήρε. Μπορεί να τα αλλάξει αν θες. Δεν πειράζει. Θα γίνει δουλίτσα. Θα αργήσουμε άμα κάτσει να το αλλάξει. Okay. Ωραία, πέτα τορτελίνια μέσα τώρα, άστα το πετά σιγά σιγά. Καλά είναι. Ωραίο είναι. Γρήγορα όμως, γιατί τα κοτόπουλα θα καούν από την μια πλευρά. Λέγε πόσα, όλα. Ρίξε εσύ. Βάλε κι άλλα έτσι για να φάνε οι άνθρωποι. Πάρε μια πυρούνα. Ναι. Ένα πυρούνι έχει εδώ πέρα, ένα πυρούνι και μια πυρούνα. Τα πάντα έχουμε. Και γίνα τα κοτόπουλα σιγά σιγά. Έχει ανοίξει λάθος μάτι. Τώρα είναι εντάξει. Βιαστήκα να βάλουν το νερό μέσα στην κατσαρόλα. Δεν έχει βράσει, δηλαδή. Έχει βάλει σε λάθος μάτι. Ήταν και πάλι σε λάθος μάτι. Να σου πω, υπάρχουν κάποιες ασκήσεις που μπορεί να κάνει μια γυναίκα ενώ μαγειρεύει, μια και μαγειρεύουμε τώρα. Να συνδυάσουν δηλαδή και γυμναστική και μαγείρεμα. Να έχει το πρόσωπό της πάνω από την κατσαρόλα να υδρώνει. Αυτό είναι για να κάνει καθαρισμό προσώπου. Όχι, δεν νομίζω να έχει κάτι στην κουζίνα. Τρύπησε λίγο τα κοτόπουλα. Εσύ έχεις καμιά ιδέα. Μια γυναίκα όταν μαγειρεύει μπορεί να κάνει παράλληλα γυμναστική. Μου τον απασχολείς. Κάτι πρέπει να είσαι συγκεντρωμένος. Τρύπησε τα κοτόπουλα. Αυτό τι σημαίνει, δεν θέλω να σου μιλάω. Όχι, εννοείται, θέλω να σε ακούω γιατί μου δίνει έμπνευση. Τώρα για να δει το κοτόπουλο, δεν μπορεί να κάνει έτσι και να πα κοντά να το δει, δηλαδή. Έτσι. Δυσκολεύει η κατάσταση. Εντάξει όμως και βλέπεις το κοτόπουλο από κοντά και γυμνάει. Άντε ρε, πιο γρήγορα. Λέγε, τι άλλο θες να κάνεις. Τρύπεις τα κοτόπουλα καλά για να ψηθούν και από μέσα. Ωραία, όλα τριμμένα είναι. Εδώ, κοίτα. Τρυπάμε το κοτόπουλο. Ναι. Νομίζω στεγνώνει το κοτόπουλο όταν το τρυπάς. Ωραία, καθάρισε. Μπορείς να μπεις αν θες. Να πάρεις την κρέμα γάλακτος. Ωραία. Όχι, δεν θέλω να μπω ακόμα. Γιατί? Δεν θέλω να μπω ακόμα για την κρέμα γάλακτος. Θέλω πρώτα να τα. Να αλλάξω εγώ κατσαρόλα. Δεν μ' αρέσει. Άμα αρχίζει να βράζει, δεν βλέπω και το νερό που είναι. Άμα αρχίζει να βράζει. Είναι πολύ πάνω το νερό. Οριακά είναι, θα ξεχυλήσει λίγο. Ωραία, φέρε μια άλλη κατσαρόλα πιο μεγάλη. Ωραία. Λέγε πια. Δεν βλέπουμε εκεί κάτω. Πάρε μια κατσαρόλα πιο μεγάλη. Τι εδώ. Ωραία. Θα αργήσει όμως. Όχι, ξαναβράσε νερό. Όσο άστα αυτά να ζεσταίνουν. Αλλάζουν κατσαρόλα, βάσια. Δεν θα προλάβει να βράσει, θα προλάβει. Θα είναι ομό το τορτελίνι. Κρίς, το έχει ανάψει αυτό. Δεν το έχει ανάψει αυτό. Κρίς. Έλα. Έχεις ανάψει το. Θα τα ανάψει όλα. Μην την ανοίγεις αυτή. Θα το βάλει το μάτι αυτό, το βάλεις εκεί που ήδη καίει. Τότε τι μου λες, άστο. Ωραία. Βράσε λίγο το νερό και κοίτα τα κοτόπουλα. Να σου κάνω μια ερώτηση. Να με. Γιατί βάλατε τα τορτελίνια σε νερό που δεν βράζει. Βράζω νερό κι άλλο. Είναι καινούρια τεχνική. Όχι, κατσαρόλα δεν έβραζε. Το νερό τότε έβραζε εκεί, το ξέρω. Αλλά εδώ τώρα δεν βράζει. Ναι, δεν ξέρω. Ναι, γι' αυτό βάζουμε μια μεγαλύτερη για να μην ξεχυλήσει. Α, είναι κόλπο δηλαδή. Είναι κολπάκι. Άρα θέλει 16 λεπτά από όταν βράζει, ωραία. Αλλά 8. Βάλε, κοίτα αυτό ρε φίλε που βράζει. Μάλιστα. Και πού να το βάλω. Αυτό βράζει, δεν το έχει ανοίξει ρε εσύ. Τόσο δεν ξέρει να ανοίγει προς τα κάτω ρε. Ωραία. Τι κάνουμε τώρα. Θα δοκιμάσεις ε. Όχι εσύ. Έλα. Το κοτοπουλάκι πάντως φαίνεται καλό έτσι. Καλό.
Μπορώ να κάνω δύο ξεχωριστά πιάτα. Το κοτόπουλο από εδώ, τα τορτελίνια για πέταμα. Και δύο διαφορετικές βαθμολογίες. Σωστά. Το θέμα είναι το τορτελίνι. Το τορτελίνι για να βράσει. Το τορτελίνι. Θέλει ώρα. Πρέπει να βράσουν το νερό. Ωραία. Πώς γίνεται η αλλαγή τώρα. Ρίξε από το βρασμένο νερό, ρε Κρίς. Αυτό που βράζει τώρα. Πού, εδώ πέρα. Βράζει, κοίτα λίγο. Βράζει, το ακούω καλά. Βράζει. Ωραία, ρίξε, ρίξε, ρίξε. Πάντως, πρέπει να σας πω ότι έτσι ξεκίνησε και η Βάσια στο πρώτο επεισόδιο. Πολύ αργή. Βέβαια, εκείνη χόρευε, παρουσίαζε και εκπομπή γιατί πάλι μπορούσε. Πάλι το μάτι καίει. Και πάρ' την άλλη κατσαρόλα. Ο Κρίς δεν κάνει τίποτα. Απλά... Βάλ' την μπροστά εκεί που να μπορεί να την είσαι καλό. Μπορεί και όχι. Ωραία, ωραία. Ωραία, τα κοτόπουλα... Έχω μηδέν παλμούς γενικά. Δεν το έχω καταλάβει αυτό, ναι. Γιατί το έχεις κλείσει το μάτι το σύνορα. Ανοιχτό είναι, ε. Τώρα το άνοιξες, τώρα. Τώρα το άνοιξες, κλείσει αυτό. Τόση ώρα το έχεις κλειστό το μάτι, ρε. Ώρα, Μαρκό, πόση ώρα έχω για να μπω. Τώρα μπορείς να μπεις. Όσο θες μπαίνεις. Ωραία, απλά πάτε. Τρέχει ο χρόνος με διπλάσια ταχύτητα. Είναι κρέμα γάλακτος. Α, έβρες. Όπο το κοτοπουλάκι. Μυρίζει, μυρίζει. Α, στο ψυγείο είναι, ρε. Πού πάω. Ψάχνω την κρέμα γάλακτος στα ράφια με τα υλικά. Είναι δυνατόν. Είναι απίστευτο. Έλα, αυτό το ήξερα. Γελάντα, κορίτσια, είναι δυνατόν να ψάχνεις την κρέμα γάλακτος στα ράφια. Κώστα, ο χρόνος τρέχει, όμως διπλά τώρα που είσαι μέσα. Περίμενε λίγο. Άντε, μην καεί, μην καεί. Θα τα βγάλουμε, ωραία είναι. Όχι ακόμα. αυτά όταν είναι έτσι, ναι. Θα τα αφήσεις και τα πιέσεις λίγο. Ο χρόνος τρέχει με διπλάσια ταχύτητα. Κώστα, τα τορτελίνια δεν βλέπω να γίνονται. Να σας πω, εμείς λοιπόν, με τον Έκτορα λέμε να παραγγείλουμε κάτι. Θέλετε να φάτε. Ξαναβράσε λίγο, ξαναβράσε νερό. Μιλάμε μπάνιο, θα κάνει ταξιδιστείτε. Έχουμε βράσει τρεις κανάδες νερό. Αφού είχε κλείσει το μάτι σύνορα. Ήθελα να κλείσει το μάτι στα κορίτσια, αλλά τελικά το έκλεισε στην κουζίνα. Αφού δεν μαγειρεύει, κάνει λίγο γυμναστική. Τα έχετε τρελάνει τα αγόρια, τι έχετε πάρει τα μυαλά. Πάρε το ένα παίζουν πιάτο. Ελεύθεροι και ωραίοι. Πες αλλά... να κάνουν λίγα push-ups. Ένα πιάτο μεγάλο για το κοντό. Παραγγελιά, την πέρασε ένα τρένερ. Κάνε μας λίγα push-ups. Push-ups. Ναι. Πάμε. Νάτος. Κάντε σωστά, ε. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Και χειροκροτάει τον εαυτό του και μόνος του, ε. Δεν χρειάζονταν εμάς. Ναι. Λοιπόν, περνάει αυτό. Και βάλε τα καλά κοτόπουλα που έχουν ψηθεί καλά. Έχω πάρει λίγα κιλάκια, Μάρκο. Καλοπέραση. Θα το ρίξω κι αυτό. Ναι, ρίξω το, ρίξω. Ωραία. Πιο γρήγορα όμως, ρε φίλε, κάνεις πάρα πολύ άδεια με την Παναγία. Πολύ γρήγορος. Ρίξε το νερό, ρίξε το νερό αυτό το βρασμένο. Εδώ λοιπόν με τον Κρίς και τον Κώστα. Μείνετε μαζί μας συντονισμένοι εδώ στο Sky. Μπορεί να σε έχουμε αγχώσει με τους ρυθμούς που μαγειρεύουμε, αλλά εντάξει, θα κάνουμε. Ωραία, πάμε. Άλλα σε άλλο πιάτο. Ναι, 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 σε άλλο. Σιγά. Άλλα κοτόπουλα. Τα άλλα, ναι. Όχι, ρε, όλα εκεί μέσα θα τα βάλεις τα κοτόπουλα και μετά το στήσεις στο πιάτο. Ρίξτε εκεί μέσα όλα. Ποιο άλλο ωραία, πιάτο. Ωραία, και γιατί δεν μου το λες. Ωραία. Ωραία, άκου, άμα θες για να το κάνουμε πιο γρήγορα, βάλε μερικά κοτόπουλα στο άλλο πιάτο. Με δουλεύει. Αλλά κοίτα τα πιο. Δηλαδή να είναι μοιρασμένα μεγάλα με μεγάλα, όχι μεγάλα στο ένα πιάτο το άλλο μικρά. Ωραία, ωραία. Κάτσε να βγάλω το μάτι. Τα τορτελίνια δεν τα βλέπω. Δεν βράζουν. Να γίνονται. Στο φούλι είναι, αλλά. Με το πουλάκι σήμερα σκέτο. Όλη αυτή η αλλαγή που έγινε από τη μία κατσαρόλα στην άλλη. Είχαμε ανάψει λάθος μάτι στην αρχή. Ό,τι να είναι. Έκλεινε μάτια ο Χρήστα κορίτσια. Ναι, εντάξει. Δεν γίνονται όλα μαζί. Γελάει όμως, είναι ευχαριστημένος. Εντάξει. Χρήστη. Κάτι έχει πάει καλά με τα κορίτσια. Μπορεί με τη μαγειρική να μην έχει πάει καλά αυτό που θέλαμε. Πιο γρήγορα. Εδώ, έλα, έλα. Πιο γρήγορα. Περιμένω. Δηλαδή μπάλα έτσι έπαιζε σαν εξτρέμ. Ήτανε πάρα πολύ γρήγορος. Πάρα πολύ γρήγορος. Τι έγινε, έχει κουραστεί από τότε. Τώρα κουράστηκε. Και τώρα ξεκουράζεται. Τώρα το θυμήθηκε ξεκουραστεί. τώρα βγαίνει η κούραση. Ρε, εσύ να σου πω κάτι. Η γιατί δεν τα βγάζει όλα μαζί. Μισό λεπτό. Η κρέμα γάλακτος πού θα μπει. Λοιπόν. Ωραία, ωραία. Κοίτα τα λίγο αυτά τα τελίνια. Βράζουν καθόλου. Όχι. Καθόλου, όπως το είπες. Δεν βράζουν. Όχι. Κρίς, ξαναβράσει κι άλλο νερό. Κι άλλο. Κι άλλο. Να ρίξουμε τα τορτελίνια εδώ μέσα. Πιο γρήγορα θα γίνουνε. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ να ρίξει τα τορτελίνια στο βραστήρα. Λες. Είναι μια λύση. Έχουν πάρει μια θερμοκρασία, θα είναι ωραία, ό,τι Κρίς, πρέπει. Μύρισε λίγο τα κοτόπουλα στο πιάτο. Να τα μυρίσω. Να τα μοιράσει. Α. Τι να μυρίσει, ρε. Κρίσιμη κατάσταση. Κρίς. 3,5 λεπτά σχεδόν. Κώστα, 3,5 λεπτά σχεδόν. Άκουσα. Αυτό το κάνει. Κοίτα πόσο αργά το κάνει. Το παίρνει το κοτοπούλι. Σοπαρέ, μην τον αγχώνει, ρε. Ορίστε.
Βάλε πιο πολλά στο πιάτο, αφού βλέπει ότι είναι πιο πολλά στο ένα. Εντάξει, θα δοκιμάσει απλά, δεν θα φάει για βράδυ. Καλό, ε. Μοίρασε τα λίγο ωραία, ρε, κρίση, να βάλεις τα λίνια. Αν έγινε, λέει. Φάτο, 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 θα μου πεις. Θα το φάω, να δω. Δεν σου πω. Κοστ. Ρίξε το νερό στα τορτελίνια τώρα, Κρίση, τώρα όμως. Δεν σου πω. Δεν βρίσκω, δεν βγάζω μάκρυ. Κοτοπουλάκι σκέτο σήμερα. Διατροφή θα κάνουμε. Έτσι. Έχω πει εγώ. Την κρέμα γάλακτος τη βλέπεις. Όχι. Κοίταξε με λίγο. Ανύπαρκτη. Όλα είναι ανύπαρκτα και το αλάτι δεν έχει βάλει πουθενά. Είναι διατροφικό, ρε Βάσια. Σκι. Αλάτι κατακράτηση. Τα μικρά κομματάκια ενώ βάλτε. Εδώ, παιδιά, δεν γίνεται τίποτα. Λες και τα έχετε βάλει σε κολυμπήθρα και τα βαφτίζετε. Βαφτίζεται ο δούλος του Θεού τορτελίνη. Σε μακαρόνι που έχει γίνει. Αλλά δεν το βλέπω. Ωραία, τώρα περιμένουμε. Τι περιμένουμε, δεν αστείστε πιάτο. Πρέπει. Ναι. Βάλε μια σουπλά. Ναι. Ωραία, φίλε, πιο αργή και από το slow motion είστε. Είμαστε. Πιο αργή και από το replay, δηλαδή, φοβερό. Δύο σουπλά εδώ, ναι. Βάλε τα πιάτα. Τα πιάτα αφού δεν θα βάλουμε τα ορτελίνια μέσα. Ή κοτοπουλάκι μόνο σήμερα. Κοτοπουλάκι. Ναι. Ωραία, κάτσε, περίμενε μέχρι τώρα το λεπτό εκείνο, μπας και προλάβουμε και βράσουν έστω λίγο. Θα βάλουμε παρμεζάνα πάνω στο κοτόπουλο. Ρίξε τώρα για να λιώσει πάνω. Πώς, με το χέρι. Όχι, πάνω ένα κουταλάκι μικρό. Θα πάρω μεγάλο. Καλά, μην μπορεί να κουβάλεσαι. Ρίξε, εκεί. Εκεί, φτάνει. Την κρέμα γάλακτος, πού την ξαναβάλουμε στο ψυγείο. Δεν βλέπω να τη χρησιμοποιούμε. Στα τορτελίνια. Κρίση, τα τορτελίνια έχουν βράσει καθόλου. Ένα λεπτό έχετε. Ναι. Πρέπει να βιαστείτε, μάλλον. Για δοκίμασέ ένα, για πες. Φοβερό. Ναι. Καλά, πρώτη φορά βλέπω τέτοια τορτελίνια, ε. Στην επιφάνεια της κατσαρόλας. 38 δεύτερα, δεν προλάβετε. Κρίση, γρήγορα. Πάρε μια κατσαρόλα για να ρίξει την κρέμα γάλακτος. Σουρωτήρι πήρε. Πού να τα, δεν θα τα σουρώσω. Τι να σουρώσεις. Πού να τα σουρώσεις, πάρε μια κατσαρόλα γρήγορα. Γρήγορα, πρέπει γρήγορα! Πρέπει να πούμε στο πιάτο, ε. Θα δώσουμε μόνο κοτόπουλο. Πώς θα τα ρίξεις. Ρίξ' τα κάπως. Ωραία, άστα αυτά. Φτάνουν. Κοτοπουλάκι. 9, κοτοπουλάκι. 8, φέρτε εδώ. 7, 6, ρίξε. 5, 4, 3, 2, 1, τέλος του. Μπορούσαμε, ρε φίλε, κρέμα κάτω. Τι έγινε τώρα εδώ. Και το κοτόπουλο είναι όντως πολύ καλό. Τορτελίνα τώρα εντάξει. Τι δεν πήγε καλά, ρε εσύ. Τορτελίνα πανεύκολο, δηλαδή στο νερό τα πετάς και γίνονται. Το μάτι μας. Εδώ ήταν το λάθος. Αφού είχε βάλει λάθος μάτι. Έβαλε το λάθος μάτι. Δεν πειράζει. Όλα καλά. Όλα καλά. Μήπως τα βάζαμε τον Έκτρο να μαγειρέψει και εσύ να έκανες την κριτική στο τέλος. Θα ήταν πολύ καλύτερο. Πολύ καλύτερο. Λοιπόν, ποιο πιάτο θα δώσουμε στον Έκτορα με το ζόρι. Αυτό. Όχι, μπορώ να έρθω λίγο από εδώ να δω. Όχι, από εκεί που είσαι. Από εδώ που είμαι. Όχι, εσύ θα στραγάλει εδώ το αρτελίδι. Έχουν γίνει, όντως. Έχουν γίνει. Ναι. Δεν έχουν γίνει, ούτε καν βράσανε. Εδώ, αυτό. Μπορείς να δοκιμάσεις. Αυτό στον Έκτορα, αυτό στα κορίτσια. Το παίρνεις. Εγώ. Φτιάχνεις το μαλάκι το ωραίο. Έτσι. Χαμόγελο. Μάτι πολλά υποσχόμενο. Πυρούνια δεν πάμε. Καμία σχέση με το μάτι που δεν δούλεψε καν. Πυρούνια έχουν τα κορίτσια. Τέλεια. Άρα σε περιμένουνε. Ωραία.